και οι πατέρες και οι νεπότεροι. Θέλω να πω ότι υπηρέτησα τη θητεία μου σαν έφεδρος αξιωματικός. Δίπλα στη σχολή εφέδρων αξιωματικών είχαμε το πειθαρχείο, στην Πάτρα συγκεκριμένα. Εκεί μου δείξανε, σαν δόκιμος που ήμουνα, μου δείξανε Ιεχωβάδες να είναι κρατούμενοι 6 μήνες. Και λέω, και ντρέπομαι, να μπορούν να το κάνουν οι Ιεχωβάδες και να μην μπορούμε να το κάνουμε εμείς, οτιδήποτε προκύψει. Δεν πέρασε η ώρα αρκετά. Δεν ξέρω, έχετε κάτι σημαντικό. Πώς δεν γίνονται δεκτές οι υπογραφές μέσω ίντερνετ, για ποιο λόγο κολλάνε οι σελίδες και διδέχονται τις υπογραφές? Δεν κολλάνε, πιστεύω. Βάζεις email. Μην βάλεις email. Μην βάζεις, γιατί μπερδεύει το email, έχει ένα πρόβλημα. Μόνο επώνυμο. Επώνυμο και εργασία. Ναι. Συγγνώμη, να συμπληρώσω κάτι σε σχέση με τις 3,5 εκατομμύρια υπογραφές που ανέφερε και ο κύριος κτλ. Το θέμα για μένα και το μεγάλο ερωτηματικό το γιατί είναι το εξής. Ότι η ιεραρχία της Εκκλησίας μας γνωρίζει ότι αρνήθηκαν 3,5 εκατομμύρια. Ούτε 10.000 ούτε 17. Και δεν το αξιοποιεί αυτό να επαναλάβει την ίδια κίνηση. Εντάξει, δεν ξέρουμε. Να πω γι' αυτό και εγώ κάτι που είπαμε. Μην μάθουμε, έχουμε μάθει λιγάκι, την γκρινιάζουμε για όλα. Ας μην την νοιάζουμε. Δηλαδή αυτό το αρχιεπισκόπο που πλησίασε τους 5 ανθρώπους ήταν μια πολύ καλή κίνηση. Δεν μας ενδιαφέρει γιατί να βάλω τον κακό λογισμό. Πάντα έχουμε μάθει να βάλουμε έναν κακό λογισμό. Ήταν μια καλή κίνηση. Το δημοσιεύουμε, θα δούμε τι θα γίνει παρακάτω. Κοιτάξτε τώρα, είναι εύκολο να κατηγορούμε. Πολύ εύκολο. Να σας πω εγώ 10, να σας πω εγώ 20. Το θέμα δεν είναι αυτό. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει σήμερα και νομίζω ότι επιτεύχθηκε σε ένα μεγάλο βαθμό είναι η ενημέρωση. Υπάρχει μάλιστα και ένα βιβλίο κάτω, δεν ξέρω αν το είδατε, που το έβγαλε η Ιερά Μονή στο κελίο του Μπουραζερίου στο Άγιο Όρος, που λέει η ευθύνη της επιλογής μας. 2 λεπτά. Σε αυτό το βιβλίο υπάρχει μια αναλυτική ενημέρωση και θεολογική και τεχνολογική και νομική. Έχει 3 μέρη το βιβλίο και μας ενημερώνει για το θέμα της κάρτας πολίτου έτσι σφαιρικά. Είναι πολύ ενδιαφέρον βιβλίο και γι' αυτό είναι και πολύ χαρακτηριστικός ο τίτλος του. Η ευθύνη της επιλογής μας. Είναι σαν να μας λέει το Μπουραζέρι και γενικά αυτός που ασχολείται όλοι ότι εμείς σας ενημερώνουμε, έτσι έχουν τα πράγματα και αυτός ήταν και ο σκοπός της σημερινής μας συνάντησης, να ενημερωθούμε. Και ο καθένας θα πάρει τις αποφάσεις του. Εμείς παίρνουμε τις αποφάσεις μας και εσείς θα πάρετε τις δικές σας. Και φυσικά, όχι μόνο σε ένα θεωρητικό επίπεδο, αλλά και σε πρακτικό επίπεδο, ό,τι μπορεί ο καθένας. Και γι' αυτό υπάρχουν και αυτά τα χαρτιά πίσω που είδατε, που μοιράζουμε, που υπογράφουμε, ότι εμείς δεν θα δεχτούμε να παραλάβουμε τις κάρτα του πολίτη. Υπάρχει μια μεγάλη εξέλιξη σε αυτό το θέμα, ενώ ξεκίνησε πολύ δειλά, ενώ δεν διαφημίστηκε από πουθενά, δεν αναφέρθηκε πουθενά για την κάρτα του πολίτου. Ακόμα και τα blog, ούτε τα εκκλησιαστικά κάρτα το έχουν βάλει όλα μέσα που κυκλοφορούν στο ίντερνετ. Παρ' όλα αυτά έχουν μαζευτεί 17-18.000 υπογραφές, είναι 17 ήδη περασμένες και έχουμε στα χέρια καμιά 1.000-1.500 στα χέρια που τις περάσουμε τώρα αυτές τις μέρες. Δηλαδή υπάρχει ένα ενδιαφέρον μεγάλο. Αυτό μην νομίζετε ότι δράει αυτό. Δρά. Και τελικά αυτό που είπα Πατριτσαράδης, να μην προκαταβάλουμε τα πράγματα, δεν προκαταλαμβάνουμε τα πράγματα. Θα έρθουν έτσι τα πράγματα, ο Θεός θα δράσει. Είναι παρόν ο Θεός, το ξεχνάμε αυτό. Δεν θα σώσουμε εμείς ούτε την Ελλάδα, ούτε τον εαυτό μας, θα κάνει ο Θεός που μας βοηθήσει. Εμάς όλη η ιστορία και αυτό που πρέπει περισσότερο να κάνουμε είναι να είμαστε κοντά στον Χριστό. Αν είμαστε κοντά στον Χριστό, θα πράττουμε σωστά, θα μιλάμε σωστά, θα σκεφτόμαστε σωστά. Και στην πράξη, ξέρετε αυτό είναι πολύ σπουδαίο να το έχουμε στο μυαλό μας. Ο Θεός δράσει συνεχώς καθημερινά. Είναι δίπλα μας και μας οδηγεί. Αρκεί να το βλέπουμε αυτό. Και να έχουμε αυτό το φρόνημα. Νομίζω λοιπόν ότι η ενημέρωση είναι απαραίτητη. Αυτό που θα έχει μεγάλη σημασία είναι να είμαστε ενημερωμένοι και να έχουμε θέση. Λέει ο πατήρ Παΐσιος, μια φοβερή κουβέντα, την οποία σας διάβασε ο πατήρ Σαράντης, και λέει πιο μπροστά σε αυτό το κείμενο που σας διάβασε. Λέει λοιπόν ότι όταν έρθει, λέει, όταν φτάσουμε σε εκείνη τη... λέει μπόρα είναι και θα περάσει, έτσι κάπως έτσι το ξεκινάει, μπόρα είναι και θα περάσει, δεν θα κρατήσει πολύ, και λέει όμως όταν θα περάσει, ο καθένας θα έρθει ο Θεός και θα του ζητήσει λόγο για το τι έπραξε στους δύσκολους καιρούς. Ακούστε, εκείνη η ευθύνη μας εμάς. Θα έρθει ο Χριστός, λέει, και θα μας ζητήσει λόγο για το τι πράξαμε στους δύσκολους καιρούς. Δηλαδή ό,τι είναι να γίνει προχωράει, αλλά εμείς θα έχουμε να δώσουμε λόγο για το τι κάνουμε. Τι θέση παίρνουμε, αν είμαστε ομολογητές, αν είμαστε κοντά στον Χριστό, αν έχουμε διάθεση να είμαστε κοντά στον Χριστό.
Αν πιστεύουμε ότι ο Χριστός είναι αυτός ο οποίος κυβερνάει τα πάντα και προχωράει τα πάντα. Επομένως ο καθένας ας αναλογιστεί τις ευθύνες του, ας πάρει τις αποφάσεις του και ας δράσει σιωπηρά ή δυνατά, αφού ο καθένας έχει το δικό του στυλ και το δικό του τρόπο να το κάνει και έχει ο Θεός. Μην λέμε τέλειωσε ή δεν ενδιαφέρει τη ιεραρχία, δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Και μην ξεχνάτε και αυτό που τόνισε ο πατήρ Ράτζος, ότι υπάρχουν ήδη δύο αποφάσεις της Συνόδου. Μπορεί να είναι στο τουλάπι, αλλά κάποια στιγμή μπορούν να βγουν. Και ισχύουν στην πράξη ουσιαστικά. Και δεν ξέρουμε, και τότε κανένας δεν περίμενε το 92 και το 86, ξέρω εγώ, να πάρει μια τέτοια στάση και η Εκκλησία. Και όμως κάποιους φορές ο Θεός κάπως έγινε και κάτι έγινε. Δεν ξέρουμε λοιπόν πώς δράει ο Θεός, έχει τον τρόπο το δικό του να δράει. Εμείς κάνουμε ό,τι μας φωτίσει ο Θεός, αυτή είναι η δικιά μου τοποθέτηση. Κάνουμε ό,τι μας φωτίσει ο Θεός, εφόσον βρισκόμαστε κοντά στο Θεό, και έχει ο Θεός. Ούτε απογοητευόμαστε, ούτε ενθουσιαζόμαστε. Περιμένουμε με υπομονή και με εμπιστοσύνη ότι τελικά ο Θεός θα δράσει και θα γίνει το θείο θέλημα και όχι το θέλημα του διαβόλου. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που ήρθατε. Όσοι δεν έχετε πάρει από αυτά τα χαρτιά με τις υπογραφές, υπάρχουν πίσω. Μπορείτε να μας τα αφήσετε εμάς ή να τα συμπληρώσετε και να τα στείλετε στους ταχυδρομικές θηρίδες που γράφουμε. Ή να τα αφήσετε εδώ πέρα. Σας ευχαριστούμε, καλή σας νύχτα και θα ξαναλέμε.